Λέγεται. Γιώργη, Ναι. ο Γιώργης είσαι. Ναι. Ο πατέρας της Μαρίας είμαι, τι τα κάνεις παιδί μου. Καλά, εσείς ποιος είναι Μαρίας? Από το έθνο, από το σκεπαστή. Ναι. Με θυμηθήκες. Ναι, ναι. Έλα να σου πω, είχα μάθει το καλοκαίρι με την κόρη μου μια μέρα κοιμηθήκεται. Αντάμα. Λοιπόν, επειδή δεν μ' αρέσει τώρα να βγω εκεί πέρα να σε πιάσω σε ζούρι σου, θέλω να κατεβείς και να αναλάβεις τις ευθύνες σου. Για να μην ανεβώ. Για να μην ανεβώ εγώ απάνω. Άκουσες. Εγώ? Βρε, με δουλεύεις από πάνω. Εγώ δεν έχω κάνει τίποτα. Βρε, μη με δουλεύεις σε μένα που ούτε σωστά θα σε πέρασω νούμεράδα. Ακούσα σου λέω. Θα κατεβείς κάτω. Μέχρι Τετάρτη θέλω να κατεβείς. Το διανοείς αυτό το πράγμα που σου λέω. Ναι, αλλά τι να σου πω, εγώ δεν... Δεν με ενδιαφέρει τι λες εσύ. Θα σε πηδήξω κοροπεδό. Εάν δεν κατεβείς κάτω να αναλάβεις τις ευθύνες σου θα σε πάρει και σε σηκώσει. Λοιπόν, τη Δετάρτη το πρωί θα κατεβείς κάτω, ναι ή όχι. Τι να σου πω, εγώ έχω και οικογένεια πρέπει να μιλήσω. Δεν με ενδιαφέρει τέτοιο. Θα αναλάβεις τις ευθύνες σου. Μπαστάρδι, εγώ δεν μεγαλώνω. Λοιπόν, αν δεν κατεβείς Τετάρτη την Πέμπτη θα έχεις ποθάνει. Το διανοείς αυτό που σου λέω. Ναι, ναι. Λοιπόν, να σε πάρω αύριο. Τι να σου πω. Δεν με ενδιαφέρει πια στον παππού σου, τη γιαγιά σου, τον πατέρα σου, την τέτοια σου, θα κατεβείς κάτω. Εάν δεν κατεβείς θα ανεβώ απάνω. Και καλιά σου έχω να εξαφανιστείς. Εντάξει, εντάξει. Εντάξει. Ναι, ναι. Αύριο τώρα να σε πάρω. Τι να σου πω, εγώ τώρα τι να σου πω, τι να θέλετε. Πάντως εγώ ξέρω ότι δεν έχω κάνει τίποτα. Το αν έχει κάνει ή όχι θα το ρίξει το DNA. Και όχι εσύ. Μάλιστα. Εντάξει. Ναι, ναι. Μου ξεπρόβαλες και ψωράρα στα κάρια καθόμενα. Βίζα στάρι. Αύριο θα σε πάρω τηλέφωνο. Και αν δεν είσαι φαινισμένος, ζουσμένος απέναντι την ώρα που θα σου μου μιλήσει θα σε πάρει και σε σηκώσει. Λοιπόν, αύριο τα λέμε ναι. Γεια σου.